Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο, 11 Ιανουαρίου του 2025. Βρίσκομαι εκτός της έδρας μας, έχουμε υποχρεώσεις και μάλιστα δυσάρεστες, θλιβερές, αλλά είναι υποχρεώσεις, οπότε πρέπει να απουσιάζουμε μερικές φορές. Στην ιδιαίτερη πατρίδα μου βρίσκομαι. Αλλά πρέπει να κάνουμε μία μικρή εκπομπή γιατί υπάρχουν πραγματικά σημαντικά ζητήματα που πρέπει να θίξουμε. Πρώτα απ' όλα, επειδή χθες κάναμε αναφορά στην άσκηση ή προχθές, τώρα δεν θυμάμαι, ότι στο πλαίσιο της άσκησης της γαλάζιας πατρίδας έκαναν μία μικρή άσκηση κατάληψης νήσου. Και αυτή η κατάληψη, σε αυτή την άσκηση συμμετείχαν μόνο βατραχάνθρωποι. Στην Τουρκία οι βατραχάνθρωποι οι ομάδες είναι δύο. Είναι της επίθεσης και της άμυνας. Της άμυνας είναι αυτοί οι οποίοι είναι οι ΣΑΣ, έτσι λέγονται. Σουαλτί Σαβουνμά είναι οι βατραχάνθρωποι άμυνας και Σουαλτί Ταρούζ είναι οι επιθετικοί. Η άμυνας είναι αυτοί οι οποίοι κάνουν καθαρίσεις ναρκών και κολλημάτων στις ακτές απόβασης, και η επίθεση είναι αυτοί οι οποίοι δρούν επιθετικά στο έδαφος, στο εχθρικό έδαφος. Αυτοί λοιπόν είχαμε σε αυτή την άσκηση είχαμε και τις δύο ομάδες, και τους επιθετικούς και τους αμυντικούς βατραχανθρώπους. Ορισμένοι γράφουν, είδα και κάποια δημοσιεύματα, μπορούν οι Τούρκοι να καταλάβουν ελληνικό νησί μόνο με βατραχανθρώπους και ελικόπτερα ή και με ταχύπλοα. Ακούστε, για μεγάλο νησί δεν μιλάμε, δεν το συζητάμε. Τα μεγάλα νησιά, για να καταληφθεί ελληνικό μεγάλο νησί με βάση τις δυνατότητες που έχουμε στα νησιά μας, θα πρέπει οπωσδήποτε να γίνει μια μεγάλη διακλαδική επιχείρηση στην οποία να συμμετέχουν και καταρχάς να υπάρχει ναυτικός και αεροπορικός αποκλεισμός του νησιού και να συμμετέχουν και αεροκίνητες και αεροποβατικές αλλά και αποβατικές δυνάμεις. Διότι μόνον με αεροκίνητες και αεροποβατικές δεν καταλαμβάνεται νησί όσες δυνάμεις και να χρησιμοποιήσουν. Για τον απλούστατο λόγο, ένα βράδυ, 2 βράδια, το τρίτο βράδυ τι θα φάνε, τι θα πιούν, τι πυρομαχικά θα χρησιμοποιήσουν. Εάν δεν ανοίξει ένας διάβλος μέσα από τον οποίο θα κατεβάσουν βαριά όπλα, πυροβολικός, για τα μεγάλα νησιά μιλάμε, για τα βασικά νησιά, τα 5 βασικά νησιά, Λέσβος, Χίος, Σάμος, Κος και Ρόδος. Εάν λοιπόν δεν κατεβάσουν και δεν έχουν διάβλο μέσω του οποίου θα μπορούν να ενισχύουν και να τροφοδοτούν με προσωπικό υλικό και μέσα τις επιτιθέμενες δυνάμεις, δεν υπάρχει καμία περίπτωση να πέσει νησί. Και αν τολμήσουν να κάνουν τέτοιο, θα είναι μια επίθεση αυτοκτονίας. Όμως αυτό μπορεί να γίνει σε μικρά νησιά. Και εκεί εννοώ να καταλάβουν ένα μικρό νησί, εκεί δεν χρειάζεται, το οποίο δεν χρειάζεται άλλου είδους απόβαση. Αν είναι ένα νησί στο οποίο κατοικούν 5-10 άτομα, όπως καταλαβαίνετε, και εκτιμώ ότι αυτό εξετάζουν, αλλά νομίζω ότι έχουν γνώση οι φύλακες. Εννοώ το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας, εδώ και καιρό όλα αυτά τα σενάρια τα έχει ξετινάξει και έχει έτοιμες λύσεις. Άρα με αυτό που κυκλοφορεί, και για να μην φοβάται ο κόσμος, μεγάλο νησί δεν πέφτει. Για μικρά νησιά, σε περίπτωση που έχουμε τα μάτια μας και τα αυτιά μας ανοιχτά, σε περίπτωση που επιχειρηθεί κάτι, δεν είναι τυχαίο που είχε πει και ο Αποστολάκης ως Γεθάκαιο, πρώτα θα τους κάψουμε και μετά θα ρωτήσουμε ποιοι είναι. Υπάρχουν σχέδια για όλα. Και θα ήθελα να πω, ξέρετε, η εθνική άμυνα δεν είναι μόνο όπλα. Η εθνική άμυνα είναι και το εθνικό φρόνημα των πολιτών, αλλά και η εφεδρεία παίζει τεράστιο ρόλο στα νησιά. Τεράστιο, όσο δεν μπορούμε να φανταστούμε ούτε και αυτοί οι οποίοι έχουν στην πλάτη τους την ευθύνη της άμυνας των νησιών και της χώρας. Εθνικό φρόνημα και εφεδρεία.
πιστεύω ότι δίνουν βαρύτητα και θα δώσουν βαρύτητα σε αυτό το ζήτημα. Καλά, στο εθνικό φρόνημα δεν νομίζω να δίνουν βαρύτητα. Εν πάση περιπτώσει, να πούμε ότι είδα τους Τούρκους ότι παραπονιούνται. Ξέρετε, τα Χέρον είναι μη επανδρομένα αεροσκάφη παρατήρησης, τα οποία τα χρησιμοποιούσε η Τουρκία τη δεκαετία του 90 ενοικιαζόμενα από το Ισραήλ. Και εκείνη την εμπειρία, βασιζόμενη σε εκείνη την εμπειρία, η Τουρκία έκανε τα δικά της μη επανδρομένα αεροσκάφη. Τα Χέρον λοιπόν τα νοικιάσαμε κι εμείς. Αυτό δεν είναι μυστικό. Είδα δηλαδή δημοσιεύματα ότι είναι στην ελληνική πολεμική αεροπορία. Από το Ισραήλ τα νοικιάσαμε. Οι Τούρκοι τα νίκησαν δεκαετία του 1990, εμείς την πρώτη, δεύτερη, τρίτη δεκαετία του 21ου αιώνα. Εν πάση περιπτώσει. Ποτέ δεν είναι αργά πραγματικά. Σταθμεύουν στη Σκύρο, τα χειρίζεται η πολεμική αεροπορία και παραπονούνται οι Τούρκοι ότι παρακολουθήσαμε την άσκηση Γαλάζια Πατρίδα με τα Χέρον. Δηλαδή δεν κατάλαβα. Γιατί να μην παρακολουθήσουμε? Υπάρχει πρόβλημα? Εντάξει. Τώρα, υπάρχει ένα άλλο θέμα που σχετίζεται με τις ένοπλες δυνάμεις. Ακούστε, εγώ αποφεύγω να μιλάω για τις ένοπλες δυνάμεις. Αν θέλετε είναι και η επιλογή μου. Εντάξει. Τώρα, υπάρχει ένα θέμα λοιπόν με τις έκτακτες κρίσεις. Συνήθως οι κρίσεις προηγούνται οι τακτικές κρίσεις και μετά, αν προκύψει κάποιο ζήτημα, γίνονται και έκτακτες κρίσεις. Όντως, τη φορά αυτή υπάρχει μία αναντιστοιχία. Γίνονται πρώτα οι κρίσεις οι έκτακτες και δεν ξέρω αν θα γίνουν τακτικές. Το θέμα δεν το γνωρίζω. Δεν ξέρω το σκεπτικό πάνω στο οποίο στηρίχθηκε αυτή η απόφαση, γι' αυτό δεν μπορώ να έχω άποψη. Όσον αφορά τη μείωση των ανωτάτων αξιωματικών, του αριθμού των ανωτάτων αξιωματικών, και γι' αυτό δεν έχω άποψη. Εάν έγινε από αξιωματικούς, μπορεί να δόθηκε εντολή πολιτική, αν έγινε από αξιωματικούς, και αν οι αξιωματικοί αποφάσισαν ή μάλλον κατέληξαν στο συμπέρασμα μετά από έρευνα ότι όντως υπάρχουν θέσεις ανωτάτων αξιωματικών, δηλαδή ταξιάρχων, υποστρατήγων, αντιστρατήγων, που πρέπει να μειωθούν. Αν λοιπόν έγινε η μελέτη αυτή με βάση αξιολογικά κριτήρια, σωστά έγινε. Δεν έχω άποψη. Είναι αλήθεια πάντως ότι έχουμε μεγάλο αριθμό στρατηγών και ταξιάρχων. Θα το δούμε και αυτό, θα ρωτήσω, θα μάθω και... Πάντως για το γιατί έγιναν οι κρίσεις εκτάκτως, οι έκτακτες κρίσεις πριν από τις τακτικές, δεν έχω άποψη, δεν θέλω να πω τίποτα εάν δεν ρωτήσω να μάθω τι και πώς. Τώρα υπάρχει ένα θέμα. Χθες είπαμε ότι το Turk Aegean στις ΗΠΑ λίγο γέρνει, πήρε λίγο νερά στην Αμερική. Στην Ευρώπη βούλιαξε. Η βάρκα του Turk Aegean βούλιαξε. Είδατε ότι έχουμε απόφαση και προσέξτε, η απόφαση της αρμόδιας αρχής της Ευρωπαϊκής Ένωσης που λέει άκυρον το Turk Aegean στην Ευρωπαϊκή Ένωση σχετίζεται και με τη Γαλάζια Πατρίδα. Δηλαδή σου λέει τι είναι αυτά τα πράγματα. Εδώ πρέπει να είμαστε δίκαιοι. Πώς φτάσαμε σε αυτό? Διότι μπορεί η Ελλάδα να ολιγόρησε όταν βγήκε το Turk Aegean. Πάντως πριν από 3 χρόνια, όταν υπουργός Ανάπτυξης ήταν ο Άδωνης Γεωργιάδης, έκανε τις προσφυγές. Και είδαμε ότι μετά από 2-3 χρόνια οι προσφυγές αυτές τελεσφόρησαν. Η πρώτη στις ΗΠΑ δεν έχει τελεσφορήσει, αλλά έχουμε θετικά μηνύματα. Θεωρώ ότι από την απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης εκ των πραγμάτων θα επηρεαστούν και αυτοί που θα αποφασίσουν στις ΗΠΑ. Τι έχω να πω? Ότι καταρχάς έβγε σε αυτούς οι οποίοι δούλεψαν, νομικούς, πολιτικούς που δούλεψαν σε αυτή την κατεύθυνση. Καμία μάχη δεν είναι χαμένη. Χαμένη είναι η μάχη που αποφάσισες να μην δώσεις. Καμία μάχη δεν είναι χαμένη. Χαμένη είναι η μάχη που αποφάσισες να μην δώσεις. Έβγε λοιπόν και στο επιστημονικό δυναμικό, τους νομικούς που στήριξαν αυτές τις προσφυγές
και στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Ανάπτυξης, τον Άδωνη Γεωργιάδη τότε, που το έκανε τα σωστά και τα λάθος είπαμε. Είναι μια επιτυχία, μια εθνική επιτυχία. Τώρα στις ΗΠΑ, διακομματική επιτροπή από ελληνικής καταγωγής βουλευτές, Μαριωτάκη, Παπάς και οι λοιποί, τώρα δεν είμαι σε θέση να πω όλα τα ονόματα, ετοιμάζουν ένα ψήφισμα στο Κογκρέσο που πιστεύω ότι θα περάσει, δεδομένης και της κατάστασης που επικρατεί στις αμερικανοτουρκικές σχέσεις, κυρίως λόγω της πολιτικής που ακολουθεί η Τουρκία στη Συρία και απέναντι στους Κούρδους και απέναντι στους τζιχαντιστές, και θα ζητούν με αυτό το ψήφισμα από τον νέο πρόεδρο διακομματικό, δηλαδή από δύο κόμματα, και από τους Ρεπουμπλικάνους και από τους Δημοκρατικούς, ζητούν από τον Τραμπ να ασχοληθεί με το θέμα της συνεχιζόμενης παράνομης κατοχής της Κύπρου. Ξυπνήσαμε μετά από 50 χρόνια. Τέλος πάντων, καμία και ένα αργός που λέμε. Μπράβο στους Έλληνες της Διασποράς, στους ελληνικής καταγωγής Αμερικανούς πολίτες, Αμερικανούς πολιτικούς, αλλά και στους Έλληνες της Διασποράς, Αμερικανούς πολίτες ελληνικής καταγωγής, που δούλεψαν γι' αυτό μαζί με τους πολιτικούς και έχουμε αυτή την πρωτοβουλία. Και μια που μιλάμε για το Κυπριακό, παρέλειψα να πω ότι προχθές Πέμπτη, όταν συναντήθηκε ο Νίκος Χριστοδουλίδης με τον πρόεδρο του Ισραήλ, στο προεδρικό μέγαρο στην Κύπρο, συναντήθηκαν, δηλαδή έφευγε ο ένας, έμπαινε ο άλλος, ο Ισραηλινός πρόεδρος με τον Υπουργό Εξωτερικών των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, τον πρίγκιπα Αμπτουλάχ Ζαγέντ, και τον Χριστοδουλίδη. Δηλαδή έγινε μια τριμερής στο πόδι. Και φυσικά την άλλη μέρα πήγε ο Χριστοδουλίδης στο Λίβανο, τεράστιας σημασίας, μεγάλη επιτυχία αυτή η επίσκεψη στο Λίβανο. Ήταν ο πρώτος ηγέτης ξένης χώρας που συνάντησε τον νεοεκλογέντα πρόεδρο, τον στρατηγό Αούν, τώρα πλέον πρόεδρος, έβγαλε τη στολή και τον μπερέ. Ιδιαίτερα ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίστηκε το γεγονός ότι η Κύπρος είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ότι μίλησε πριν πάει στη Βηρητό, μίλησε και με την Ursula von der Leyen και με Ευρωπαίους αξιωματούχους. Και τι άλλο, είμαστε αδέρφια, αδερφικοί λαοί, αδερφικά κράτη. Από πρώτου του 26 που θα αναλάβω, είπε ότι θα τρέξει γρήγορα η συμφωνία για να πάει η ανθρωπιστική βοήθεια στο Λίβανο, γιατί καραδοκούν οι γκρίζοι λύκοι της Τουρκίας να αρπάξουν και το Λίβανο εκτός από την Συρία, ότι θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του Χριστοδουλίδης για να πάει γρήγορα η βοήθεια από το Λίβανο από την Ευρώπη στο Λίβανο. Και φυσικά μόλις η Κύπρος πρώτου του 26 είναι προεδρεύουσα χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα κληθεί και στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, αλλά θα δουλέψει το θέμα του Λιβάνου ο Χριστοδουλίδης όταν είναι προεδρεύουσα χώρα η Κύπρος. Μπράβο, όπως είπαμε και χθες, και ελλαδικές πρωτοβουλίες και κυπριακές πρωτοβουλίες, όταν είναι επιτυχημένες, είμαστε εδώ για να τις σηκώσουμε στον ουρανό. Και φυσικά όπου υπάρχει ζήτημα, θεωρούμε ότι δεν εξυπηρετούνται σωστά τα εθνικά συμφέροντα, θα ασκούμε κριτική. Τώρα, υπάρχει ένα δημοσίευμα που λέει ότι τα τουρκικά τρόφιμα που εισάγονται στην Ευρώπη έχει παρατηρηθεί ότι είναι φορτωμένα με παράνομα φυτοφάρμακα, με μη σωστές μεθόδους καλλιέργειας που βλάπτουν την υγεία. Στην Ελλάδα τα ελέγχει κανείς αυτά? Ό,τι έρχεται από την Τουρκία το καταπίνουμε? Διότι ειδικά το καλοκαίρι, που η πρωτογενής παραγωγή στην Ελλάδα, ξέρετε, πάσχει, δεν υπήρχε ποτέ ένα στρατηγικό σχέδιο για την πρωτογενή παραγωγή, μου λένε ότι πολλά από αυτά που τρώμε την τουριστική περίοδο, όχι μόνο στα νησιά και στην Αθήνα, ότι είναι από εκεί. Τα ελέγχει κανένας?
Λοιπόν, και υπάρχει ένα θέμα ότι η Ιερή Μπρετόν, πρώην Επίτροπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δήλωσε και είπε: εμείς ακυρώσαμε τις εκλογές στη Ρουμανία επειδή κινδύνευε ή βγήκε κάποιος που δεν είναι αρεστός στις Βρυξέλλες, να ακυρώσουμε, λέει, και τις εκλογές στη Γερμανία για να μην βγει η εναλλακτική για τη Γερμανία. Εγώ ξέρω ότι όταν υπάρχει ένα κόμμα το οποίο θεωρούμε ότι είναι αντίθετο με την ιδεολογία μας ή ότι βλάπτει την Ευρώπη ή και τη χώρα αναλόγως, τότε παίρνουμε πολιτικά μέτρα, αναδεικνύουμε και καταδεικνύουμε το γιατί αυτό το κόμμα ή αυτό το πρόσωπο βλάπτει τα συμφέροντα της Ευρώπης ή της μιας χώρας, συγκεκριμένης χώρας, πείθουμε τους πολίτες και οι πολίτες ψηφίζουν. Δεν ακυρώνουμε τις εκλογές. Τι κόλπα είναι αυτά που φέρνετε στην Ευρώπη? Δηλαδή υποτίθεται ότι είμαστε, αν έχουμε για κάτι να υπερηφανευτούμε, είναι ότι εμείς έχουμε εξάρει την ελεύθερη βούληση των πολιτών. Δημοκρατία δεν το λέω, αλλά ο κοινοβουλευτισμός στηρίζεται και στην ελεύθερη βούληση των πολιτών. Τώρα τι θα γίνεται, θα ακυρώνουμε εκλογές? Και με θράσος το παραδέχθηκε, γιατί είδα και το σχετικό βίντεο. Και ένα άλλο θέμα, τώρα δεν θέλω να φύγω αυτά τα θέματα, πραγματικά δεν θέλω, αλλά παίρνει τεράστιες διαστάσεις. Αυτό με τους Πακιστανούς πολίτες του Ηνωμένου Βασιλείου, οι οποίοι βίαζαν παιδιά. Προσέξτε. Λέει ότι η κατάσταση είναι τραγική. Σε 41 πόλεις, 76 συμμορίες, βίασαν παιδιά ουκ έστι αριθμός, αγόρια και κορίτσια, και 155 βιαστές κυκλοφορούν ελεύθεροι. Τέλος πάντων, αυτό όχι ας το ξεπεράσουμε, ας το βάλουμε στην άκρη. Να δούμε γιατί βγαίνει τώρα, ενώ έγινε πριν από 5 χρόνια πόσα. Διότι, λέει, οι κυβερνήσεις τότε, οι δήμαρχοι, γιατί εκεί και οι αστυνομίες είναι και από τους δήμους, δεν ήθελαν, λέει, να αποκαλυφθεί το θέμα για να μην στοχοποιηθούν οι Πακιστανοί. Τώρα αυτό είναι λογική? Όποιος και να είναι. Και αυτοί οι άνθρωποι, εγώ δεν λέω ότι θα πρέπει ισοπεδωτικά όποιος είναι έτσι άρα είναι τέτοιος, όχι. Αλλά έπρεπε το θέμα να αναδειχθεί, να τιμωρηθούν οι υπεύθυνοι, μόνον οι υπεύθυνοι, προς γνώση και συμμόρφωση, και από εκεί και μετά να γίνει μια ειδική πολιτική στη συγκεκριμένη κοινότητα, μια, αν θέλετε, διαπαιδαγώγηση δια του τύπου, δια των μέσων μαζικής ενημέρωσης, με συγκεντρώσεις που να καταδειχθεί πόσο επικίνδυνο είναι για τους ίδιους σε τελική ανάλυση να βιάζουν παιδιά και ότι είναι παράνομο, απάνθρωπο και όλα αυτά. Αντί να κάνουν αυτό, λοιπόν, το κουκούλωναν. Και να σας πω κάτι. Συγγνώμη, δηλαδή ένα παιδί, αγόρι ή κορίτσι, αν βιαστεί, δεν ξέρουν αυτοί οι κύριοι ότι ένα παιδί που βιάστηκε, ότι η ζωή του κατά πάσα πιθανότητα έχει τελειώσει? Ότι αυτό είναι, άμα ραγίσει το γυαλί, δεν... Πραγματικά μένω άναυδος. Υπάρχουν άνθρωποι πολιτισμένοι που κουκουλώνουν τέτοια εγκλήματα, όποιος και να τα διαπράττει, ό,τι χρώμα και να έχει και ό,τι πίστη και να πιστεύει. Αυτά τα ζητήματα, επειδή αφορούν ζωές ανθρώπων, θα πρέπει να λειτουργεί η δικαιοσύνη και το κράτος για τα θέματα της διαπαιδαγώγησης, για να προληπτικά. Λοιπόν, πάμε τώρα στη Συρία, γιατί τελειώσαμε τα πρώτα θέματα. Λοιπόν, στη Συρία έχουμε εξελίξεις. Κατά την άποψή μου, είναι το σημαντικότερο ζήτημα που είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή, με βάση τα εθνικά μας συμφέροντα στην Κύπρο και στην Ελλάδα, σε ολόκληρο τον κόσμο και στην περιοχή και σε ολόκληρο τον κόσμο. Τι θα γίνει στη Συρία? Εάν η Τουρκία κατορθώσει να ενοποιήσει αυτό το τρίγωνο, Τουρκία, Συρία, Λίβανος, και να υλοποιήσει τα σχέδια που έχει, σας τα είπα προχθές και τα διαβάζω και νομίζω ότι τα ξέρω. Ξέρω επακριβώς τι θέλει να κάνει.
Αν ενοποιήσει αυτό το τρίγωνο πολιτικά, θρησκευτικά όταν λέμε, θα κάνει εθνοκάθαρση στους μη σουνιτικούς πληθυσμούς. Είτε θα τους εξοντώσει είτε θα τους εκδιώξει. Εθνοκάθαρση, γενοκτονία. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Εάν την αφήσουμε την Τουρκία και τους τζιχαντιστές, αυτή είναι η δουλειά τους. Έτσι. Εάν λοιπόν πετύχει η Τουρκία, τότε θα ανοίξει ο κύκλος για το επόμενο τρίγωνο, Τουρκία, Κύπρος, Ελλάδα. Δηλαδή, αν εφαρμόσει το νεοοθωμανικό το όνειρο ο Ερντογάν στο τρίγωνο Τουρκία, Συρία, Λίβανος και πετύχει, μετά θα ανοίξει το επόμενο τρίγωνο που θα είναι Τουρκία, Κύπρος, Ελλάδα. Να εφαρμόσει εκεί, να υλοποιήσει το νεοοθωμανικό του όνειρο. Και αυτό στηρίζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό στο δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, το οποίο λειτουργεί από τώρα και την οποία άσκηση γαλάζιας πατρίδας η Ελλάδα αυτοκτονικά πράτουσα το έβαλε και στα ΜΟΕ την άσκηση. Στην ουσία δίνουμε στη διεθνή κοινότητα την εντύπωση ότι για να το βάλουμε στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, ότι η άσκηση της γαλάζιας πατρίδας, έστω και με τον τρόπο που έγινε, είναι μέτρο που οικοδομεί την εμπιστοσύνη μεταξύ της Ελλάδας, της Τουρκίας και της Κύπρου, γιατί και η Κύπρο ακολουθεί, πίσω μας είναι. Εάν πετύχει λοιπόν, θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε δυσκολίες, δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Εάν αποτύχει, είναι αυτό που λέμε, η Τουρκία πάει για πολλαπλασιασμό και θα της βγει διαίρεση. Αν αποτύχει λοιπόν να κάνει αυτό που σας είπα και αν Δρούζοι, Αλαουίτες και Κούρδοι κερδίσουν την αυτονομία τους, ιδιαίτερα οι Δρούζοι και οι Κούρδοι, τότε θα πάμε σε μια άλλη Συρία όπου δια της ομοσπονδοποίησης θα προστατεύονται τα δικαιώματα αυτών που δεν είναι Σουνίτες, διότι αυτό είναι το ζήτημα, και θα έχουμε όντως μία Συρία όπου οι εθνικές και θρησκευτικές ομάδες που συνθέτουν τον πληθυσμό της θα έχουν λόγο για την πολιτική της Συρίας. Αυτό θα είναι μια τεράστια ήττα για την Τουρκία, διότι η Τουρκία, σας είπα, δεν φοβάται το κουρδικό αυτό καθ' αυτό. Φοβάται, θα πω τη λέξη δημοκρατία, γιατί τέλος πάντων αυτό μάθαμε, φοβάται τη δημοκρατία. Εχθρός της είναι η δημοκρατία. Γιατί αν αυτό το μοντέλο ήδη εφαρμόζεται στο Ιράκ, εφαρμοστεί στη Συρία, αν εφαρμοστεί και στη Συρία, τότε η πίεση προς την Τουρκία θα αυξηθεί για να εφαρμοστεί και στην Τουρκία. Και αν εφαρμοστεί στην Τουρκία, δεν λέω ότι θα είναι κακό για την Τουρκία. Δεν θα είναι καθόλου κακό. Μια χαρά θα είναι για τους πολίτες της Τουρκίας. Απλώς, αν συμβεί αυτό, δεν θα υπάρχει το γνωστό τουρκικό κράτος που παράγει εθνοκαθάρσεις, γενοκτονίες, επεκτατισμό, νεοοθωμανισμό και όλα αυτά. Αυτά όλα θα τελειώσουν. Και θα έχουμε μια άλλη Τουρκία με ελεύθερους ανθρώπους και με εντελώς διαφορετική εξωτερική πολιτική. Αυτό θα είναι ένα τεράστιο κέρδος. Πρώτα απ' όλα για όλους τους Τούρκους πολίτες και φυσικά και για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Ενώ λοιπόν η Τουρκία έχει τα συγκεκριμένα σχέδια που σας είπα, κάποιοι, δεν ξέρω, αντιλαμβάνονται τι γίνεται, δηλαδή οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Ευρωπαϊκή Ένωση, Βρετανία, Γαλλία, Γερμανία και Ιταλία, δηλαδή μιλάμε, συναντήθηκαν στη Ρώμη, δεν είμαι σε θέση ακόμα, θα βρω τι είπανε και θα σας πω, για τη Συρία και δεν κάλεσαν την Τουρκία. Καλά, μην είναι με χάπια, ο Φιντάν, ο Ερντογάν είναι με χάπια από προχτές για αυτή την ιστορία. Αυτό το οποίο ενοχλεί αυτή τη στιγμή τον Φιντάν και τον Ερντογάν είναι η Γαλλία, η οποία μπλέκεται και αυτή στα πόδια της Τουρκίας στη Συρία. Γιατί, μα ξέρετε, η Γαλλία έχει ρίζες, ήταν προτεκτοράτο της Γαλλίας μέχρι την ανεξαρτησία της. Οι άνθρωποι μιλάνε γαλλικά, έχει ρίζες η Γαλλία στην Συρία και στο Λίβανο και ως εκ τούτου είναι παρούσα
μαζί με τις ΗΠΑ. Μίλησε ο Φιντάν απαξιωτικά, τη θεώρησε μικρή χώρα. Προσέξτε, μικρή χώρα η Γαλλία. Πυρηνική δύναμη, μόνιμο μέλος στον Συμβουλίο Ασφαλείας του ΟΗΕ, με τριπλάσιο ή τετραπλάσιο προϋπολογισμό, νομίζω, αμυντικό προϋπολογισμό, με Ραφάλ, με τον Ντεγκόλ, πυρηνοκίνητο αεροπλανοφόρο, και η Γαλλία είναι μικρή χώρα. Κατηγόρησε την Τουρκία ότι είναι απεικιοκρατική δύναμη. Είναι. Γιατί η Τουρκία δεν είναι. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία τι ήταν? Αυτό που επιχειρεί να κάνει τώρα ο Ερντογάν τι είναι? Δεν είναι απεικιοκρατία? Απεικιοκρατία 21ου αιώνα. Εν πάση περιπτώσει, εκεί είμαστε. Είχαμε και κάτι άλλο στην Συρία. Ο Κίρμπι, ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας των ΗΠΑ, είπε: καλούμε για άλλη μια φορά την Τουρκία να μην αποσταθεροποιήσει την περιοχή. Διότι όντως βλέπω ορισμένους απόστρατους στην Τουρκία που λένε ότι είναι χρήσιμοι οι τζιχαντιστές του Ισλαμικού κράτους που κρατούνται από τους Κούρδους. Χρήσιμοι για την Τουρκία, για τα σχέδιά της. Όπως θεωρούν ότι είναι χρήσιμοι και οι τζιχαντιστές. Εν πάση περιπτώσει, να καταγράψουμε και αυτή την δήλωση του Κίρμπι. Χθες είχαμε δύο γεγονότα. Το ένα είναι περίπου επιβεβαιωμένο. 3 Τούρκοι, μέλη της ΜΙΤ, της Υπηρεσίας Πληροφοριών, ντύθηκαν αξιωματικοί πεσμεργά. Πεσμεργά είναι η στρατιωτική δύναμη του Νοτίου Κουρδιστάν, του Βορείου Ιράκ δηλαδή, έτσι ονομάζονται. Ντύθηκαν λοιπόν αξιωματικοί, πήραν ελευθέρας πρόσβαση στο αεροδρόμιο της Ερμπίλ, πρωτεύουσα του αυτόνομου Κουρδιστάν, και προσπαθούσαν να καταγράψουν τη βοήθεια που στέλνουν οι Αμερικανοί από το αεροδρόμιο της Ερμπίλ, όπου έχουν εκεί μια μικρή βάση, στη Συρία, στους Κούρδους δηλαδή. Τους πήραν χαμπάρι η CIA και οι ειδικές υπηρεσίες των ΗΠΑ, κουκούλα στο κεφαλάκι, χεροπέδες πίσω, όχι μπροστά, πίσω, και θα γίνουν τα κεκανονισμένα. Μόνον η ντροπή φτάνει. Ένα δεύτερο που δεν το έχω επιβεβαιώσει, με κάθε επιφύλαξη το μεταδίδω, γιατί προσπάθησα, έβαλα έναν άνθρωπο, ρώτησε και εκεί που έπρεπε, δεν επιβεβαιώνεται, αλλά σας είπα προχτές ότι η Τουρκία μετέφερε, εγώ είδα 3 στη θάλασσα, λένε ότι μετέφερε παραπάνω ταχύπλοα, μεγάλα ταχύπλοα, στην Ταρτούς της Λιβύης, της Συρίας. Μάλιστα έχει προτείνει στον Γκολάνη να στείλει και ναυτικές μονάδες στην Ταρτούς, σε συνεννόηση με τους Ρώσους, ούτως ώστε η Συρία να έχει ναυτικό, γιατί το πολεμικό ναυτικό της Συρίας το βύθισαν όλο οι Ισραηλινοί. Επίσης έστειλε και ένα επάκτιο ραντάρ για επιτήρηση των θαλασσών. Ένας λογαριασμός έγραψε ότι, και έβαλε και φωτογραφίες, ότι οι Ισραηλοί βύθισαν αυτά τα χύπλοα και κατέστρεψαν το ραντάρ. Δεν μπόρεσα να το διασταυρώσω, απλά το σημειώνω. Κανονικά έπρεπε να το γράψουν και άλλοι λογαριασμοί, αλλά σήμερα ήμουν στον δρόμο, δεν μπόρεσα να το διασταυρώσω. Πάντως το κρατάμε προς επιβεβαίωση. Επίσης, μία μονάδα τεθωρακισμένων του Ισραηλινού στρατού κατέλαβε την πόλη Αλ-Μπαάς, που βρίσκεται στην επαρχία Κουνέιτρα, ανατολικά των κατεχομένων υψωμάτων του Γκολάν. Κομμόπολη, πόλη. Εκεί οι τζιχαντιστές της Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σαμ, που τώρα υποτίθεται του είναι ο στρατός, δεν έριξαν μια ντουφεκιά, είδαν τα Ισραηλινά άρματα και όπου φύγει. Εγκατέλειψαν και έφυγαν. Κρατήστε το, και αυτό έχει τη σημασία του, νομίζω. Λοιπόν, τώρα, να πούμε ότι συνεχίζονται οι δολοφονίες, οι απαγωγές, οι λαιλασίες κυρίως των αλοητών. Σήμερα διάβασα ότι
σκότωσαν δημόσια, εκτέλεσαν δημόσια το δήμαρχο μιας συνοικίας της Δαμασκού, επειδή λέει ήταν συνεργάτης των προηγουμένων. Και τι σημαίνει συνεργάτης να ήταν? 60 χρόνια καθεστώς ήταν αυτοί. Όποιοι δούλευαν είτε σε δήμους, είτε εκλεγόντουσαν, είτε δούλευαν στο κράτος, κατά κάποιο τρόπο ήταν μηχανισμοί αυτού του κράτους. Δηλαδή τι έκαναμε, τους σκοτώσουμε? Και ξέρετε, όλοι όσοι σκοτώνονται είτε βασανίζονται είναι τυχαία αλαουίτες, κανένα σουνίτες. Σας διαβεβαιώ, και στο στρατό, στην αεροπορία, και στις μυστικές υπηρεσίες και στο κράτος ήταν πλειονότητα οι σουνίτες, όχι οι αλαουίτες. Τους σουνίτες στο απειρόβλητο έχουν βάλει στο στόχο τους αλαουίτες. Πίσω από αυτό βρίσκεται ο θρησκευτικός φανατισμός των τζιχαντιστών, αλλά βρίσκεται και η Τουρκία. Υπάρχει και μια άλλη πληροφορία, αυτή την είδα σε αρκετούς λογαριασμούς Ισραηλινούς. Κάποιοι είδα από κάτω το διαψεύδουν, ότι το Ισραήλ, το Συμβούλιο Ασφαλείας του Ισραήλ ζήτησε να απαλληφθεί από τον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων το PKK. Δεν είναι απολύτως βέβαιο, αλλά ακόμα και αν δεν έγινε, το γεγονός ότι διακινείται από τόσους πολλούς λογαριασμούς Ισραηλινών δείχνει κάτι. Είναι μια επιχείρηση ψυχολογικού πολέμου προς την Τουρκία, για να ανεβεί η πίεσή τους δηλαδή. Τώρα, η Τουρκία επακριβώς από τις 17 Δεκεμβρίου έχει ξεκινήσει κανονική επιχείρηση με στόχο να καταλάβει πρώτα το Καρά Κοζάκ, τη γέφυρα, βρίσκεται νοτίως του Κομπάνι, και το φράγμα Τερσίν, και το σχέδιό της, αν καταλάβει αυτά και κάνει προγεφυρώματα ανατολικά του Εφράτη, μετά να κινηθεί προς το Κομπάνι, να κινηθεί προς τη Χασάκα και προς τη Ράκα. Για αυτές τις επιχειρήσεις, για να μην εμπλακεί η ίδια η Τουρκία και εκτεθεί, έχει αναθέσει την αποστολή για αυτές τις επιχειρήσεις, αυτούς τους στόχους, στον λεγόμενο Συριακό Εθνικό Στρατό, στους μισθοφόρους δηλαδή. Και τους παρέχει υποστήριξη με πληροφορίες, ενώ τα ντρόν πετάνε από πάνω, βλέπουν ποιος είναι τι, με πληροφορίες, με αεροπορική υποστήριξη πολλές φορές με βομβαρδισμούς και με πυρά προβολικούς σποραδικά. Όλες αυτές οι επιχειρήσεις από τις 17 Δεκεμβρίου μέχρι σήμερα όχι μόνο απέτυχαν, οι Κούρδοι κατόρθωσαν να κάνουν και ανατολικά του Εφράτη, ειδικά στο Τισρίν, να κάνουν προγεφύρωμα. Εδώ λοιπόν, επειδή η Τουρκία έσπασε τα μούτρα της εκεί, από χθες προχθές έχει μεταφέρει πλέον πυροβολαρχίες 155 χιλιοστών και 8 ίντσα και βομβαρδίζει τις προαναφερθήσεις περιοχές. Το ίδιο γίνεται και με την αεροπορία, είτε με μη επανδρομένα, είτε με F-16, τα οποία δεν μπαίνουν, εξ όσων γνωρίζω, στον αέριο χώρο της Συρίας, αλλά επειδή οι περιοχές αυτές βρίσκονται 5-10 χιλιόμετρα από τα σύνορα με την Τουρκία, από τον αέριο χώρο της Τουρκίας βομβαρδίζουν τους στόχους. Αυτό κανονικά είναι ενέργειες που υποδηλώνουν επιχείρηση που θα επακολουθήσει από τον τουρκικό στρατό, αφού δεν τα καταφέρνουν. Και εδώ να δούμε πώς θα αντιδράσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είδα ότι ξαναέκαναν δήλωση οι δύο βουλευτές, γερουσιαστές, που έχουν ήδη υποβάλει ένα ψήφισμα στο Κογκρέσο και είπαν ότι θα πέσουν χοντρές κυρώσεις κατά της Τουρκίας. Κατά την άποψή μου, ήδη έπρεπε να το κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά πρέπει να είναι έτοιμη. Εάν η Τουρκία εισβάλλει ξανά στη Συρία με δυνάμεις στρατιωτικές, θα πρέπει η Ευρώπη να επιβάλλει σκληρές κυρώσεις. Η Ευρώπη. Κανένα όπλο, ούτε βίδα στην Τουρκία. Ξέρετε ότι αυτά που η Τουρκία επέρεται ότι κάνει, και κάνει παραγωγή οπλικών συστημάτων, τα περισσότερα εξαρτήματα τα παίρνει από το εξωτερικό.
Δεν είμαι σε θέση τώρα να σας πω ποσοστά, τα περισσότερα τα παίρνουν από το εξωτερικό. Εάν μπουν κυρώσεις από την Αμερική και από τη Γερμανία και από την Ευρώπη, η τουρκική αμυντική βιομηχανία αν δεν καταρρεύσει, θα πατήσει ένα πολύ σκληρό φρένο και θα ακουστεί το ίνγκ μέχρι τις Βρυξέλλες. Από το φρενάρισμα εννοώ. Επίσης, έχουν κάνει, για να φτάσουμε και στο τέλος, έκαναν μία επιχείρηση οι Τούρκοι και προβοκάτσια κανονική. Έστειλαν ένα αυτοκίνητο γεμάτο με εκρηκτικά στο Χαλέπι και μάλιστα βάλαν και αποδείξεις ότι αυτό το αυτοκίνητο το έστειλαν οι Κούρδοι από τις 2 συνοικίες που κατέχουν στο Χαλέπι, όπου κατοικούν περίπου 100.000 άνθρωποι, για να δημιουργήσουν έτσι προϋποθέσεις και να πείσουν τους τζιχαντιστές του Γκολάνι αλλά και τους μισθοφόρους να επιτεθούν εναντίον των Κούρδων και να τους διώξουν από το Χαλέπι, γιατί είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για τα σχέδια της Τουρκίας. Και φυσικά όλο αυτό αποδείχθηκε ότι είναι μια προβοκάτσια, την κατήγγειλαν οι Κούρδοι και στους ίδιους τους τζιχαντιστές στο Γκολάνι και διεθνώς, και θεωρώ ότι κατέρευσε και αυτή η ιστορία. Και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Η ελληνική διπλωματία και η ελληνική κυβέρνηση πρέπει να προετοιμαστεί από τώρα, γιατί η Ιταλία έστειλε τον Υπουργό Εξωτερικών, νομίζω, τον Ταγιάννη, στη Δαμασκό. Θέλει να πάρει έργα. Προσέξτε, θα βρεθούμε στο τέλος, να μην πω αυτό που λέει ο λαός μας, και δαρμένη και... Η Ελλάδα πρέπει από τώρα να κινηθεί και να δουλέψει πολιτικά και διπλωματικά. Τα τηλέφωνα γι' αυτό υπάρχουν. Ακόμα και επισκέψεις. Αυτές οι δηλώσεις μας στη χώρα σταθερότητα και πυλώνα σταθερότητας, αυτά είναι ανοησίες. Είναι ανοησίες για να μας ταΐζουν σανό. Τι θα πει δηλαδή, γιατί η Ιταλία δεν είναι πυλώνα σταθερότητας? Όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Γιατί το λες? Και προσπαθούν να μας πείσουν ότι δεν είμαστε Αφρική, δεν είμαστε Μέση Ανατολή. Αυτό είναι το ζήτημα της Ελλάδας. Κινηθείτε σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μην αρθούν οι κυρώσεις στην Συρία εάν δεν έχουμε απτά αποτελέσματα της προστασίας των Έλλην-Ορθοδόξων, των Δρούσων και των Κούρδων. Και μην βάζετε να πείτε τη λέξη Κούρδοι, δεν σας μαλώσουν οι Τούρκοι. Εάν δεν έχουμε απτές αποδείξεις, ούτε €1 να μην πάει στη Συρία. Διότι κάποιοι κινούνται, σας είπα την Ιταλία, θέλει να πάρει μερίδιο τώρα. Κινηθείτε και υπάρχει το βέτο. Δεν πάει ούτε €1 εάν δεν έχουμε απτές αποδείξεις. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εσαύριον τα σπουδαία από την έδρα μας, πιστεύω, και με καλύτερες προϋποθέσεις. Λοιπόν, να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή νύχτα. Γεια σας.